η ερώτησή μου είναι γιατί ακούτε αυτή τη μουσική. Όχι συγκεκριμένα λόγος τιμής, τον οποιοδήποτε από αυτούς τους καλλιτέχνες. Ωραία. Εγώ. Λοιπόν, γιατί ξεκινάω από εγώ πρώτα σε αυτά, γιατί. Γιατί πώς γίνεται βασικά να μην ακούς. Δηλαδή, πώς γίνεται να ξέρεις ότι υπάρχει και να επιλέγεις κάτι άλλο. Ότι από τη στιγμή που αρχίζεις και ακούς και αντιληφθείς λίγο ποια είναι η φάση, γενικά ραπ, Lambda Taf γενικά, ειδικότερα βασικά, γιατί και εγώ έτσι ξεκίνησα, ας πούμε, full με Lambda Taf, καταλαβαίνεις λίγο ότι, ξέρεις, δεν μπορώ να απέχω. Όταν βλέπεις ότι κάτι σου ταιριάζει και σε εκφράζει, full, 0%. Τι είναι αυτό που σας αρέσει, δηλαδή συνήθως ο κόσμος θα μου πει η στίχη, ο ήχος. Τι είναι αυτό που θεωρείτε ότι σας εκφράζει περισσότερο και σας έχει κεντρήσει, ας πούμε, το ενδιαφέρον εξ αρχής και εν τέλει σας κράτησε σε αυτή τη μουσική. Τι λένε και ότι ακούς, το βλέπεις εν τέλει να γίνεται πράξη, ας πούμε, και επιβεβαιώνεσαι στο ότι δεν είναι αέρας. Και απλά το βλέπεις στην καθημερινότητά σου. Ότι στην αρχή ο ήχος της ελληνικής ραπ μου φαινόταν λίγο, δεν το είχα συνηθίσει. Και μετά ήταν ξεκάθαρα για μένα η στίχη. Γιατί έτσι ξεκίνησα και μετά λέω, ναι, δεν μπορώ να ακούω τέτοια πράγματα και να λέω, α, ωραία, θα ακούσω μόνο το πιτάκι. Γιατί ο άλλος πίσω δίνει, δεν κάνει, δεν λέει απλά λέξεις έτσι στον αέρα. Αυτά. Ευχαριστούμε, κορίτσια.